Παιδιά, σήμερα θα παίξουμε Five Nights at Freddy's. Είναι ένα από τα πιο τρομακτικά παιχνίδια του κόσμου. Το ξέρω. Λοιπόν, είναι η σωστή ένταση που θα χρειαστούμε για το παιχνίδι και πρέπει να ποθεί. Και αν πάει ο τέτοιος να μου επιτεθεί, τότε θα πατήσουμε αυτό το μυστικό. Καλό κουμπάκι, φακελάκι. Ωραία, είμαστε έτοιμοι. Πάμε. Το πιο τρομακτικό παιχνίδι του κόσμου. What? Δεν θέλω 10 νύχτα. Δεν θέλω την δεύτερη. Και δεν είχα αρχίσει ακόμα. Come on now. Ή θα αρχίσω πρώτα από την πρώτη. Και από την δεύτερη κιόλας. Κολό παιχνίδι. Το παιχνίδι μιλάμε με φρικάρι μερικές φορές. Λοιπόν, βλέπουμε εδώ πως η δουλειά είναι αυτή, να κάνουμε αυτό και αυτό και αυτό και αυτό. Αμάν, στη στιγμή της ζωής μου. Λοιπόν, έχω φτιάξει μια στρατηγική ορισμένη για να νικήσουμε. Οκ. Yes. Αχα. Ναι. Ναι. Worry about. Τι είναι αυτός ο ήχος? Τι? Foxy. What was that, guys? Ποιος έβαλε τώρα την τηλεόραση? Ναι. Σταμάτα να μιλάς. 2 AM. I don't like this, guys. Στη δεύτερη νύχτα εντάξει δεν τα πηγαίνω καλά. Σίγουρα δεν τα πηγαίνω καλά. Οκ. Κάμερα 1. Nothing. Έχει σπάσει το μάτι της τσίκα ή μου φαίνεται? Μπα όχι, έτσι είναι. Λέγα βουλωμένα μέσα το τέτοιο. Άμα δεν πρέπει στις 3 AM να έχω το σχολείο, δεν χρειαστώ την επόμενη ενέργεια, την υπόλοιπη ενέργεια. Αν πεθάνω την τελευταία στιγμή, τότε είμαι πολύ αδύναμη. Στη δεύτερη και στην τρίτη. Στη δεύτερη. Θα παίξουμε μόνο την πρώτη νύχτα, εντάξει. Ναι, εδώ είναι. Και τώρα θα λέτε τώρα ποιος είναι αυτός που παίζει τώρα αυτή τη στιγμή. Λοιπόν, με λένε Shadow Girl και έχω ένα άλλο κανάλι κιόλας. Λοιπόν. Τσίκα. Don't know what's happening. Ναι. I love you. I love some melons. I love the melons. Είναι σαν να λέει αυτά τα πράγματα. Έχει πολύ πλάκα. Λοιπόν, βλέπουμε ότι τα πράγματα αρχίζουν να γίνονται. Fortnite! Fortnite! Θα σταματήσω να μαζεύω στρατό γιατί έχω φτάσει 60.000.
Α? No. I closed now the door. Close the door. Yes! Έλα να δω να δεις κάτι. Is Εσύ όλα να δεις someone κάτι χρήσιμο. here? Έλα εδώ να δεις κάτι χρήσιμο τώρα. Όχι ακόμα. Βλέπω κάτι. Τώρα. Παίζω παιχνίδι! Α! Πάνι. Oh my gosh. Guys, if I die, don't tell me now. Oh, I win! Yes! Yes! Τη δεύτερη νύχτα δεν θα την παίξω, εντάξει παιδιά. Δεν είμαι πολύ καλή. Μαγικό κουμπάκι. Λοιπόν, αυτό το βίντεο ήταν ένα από τα πρώτα βίντεο που θα κάνουμε στο Five Nights at Freddy's και δυστυχώς είναι το demo αυτό, ναι. Δεν το λέει, αλλά είναι το demo αυτό. Το Five Nights at Freddy's demo. Γιατί είναι το demo. Λοιπόν, όπως βλέπουμε εδώ, όλα αυτά τα χρήσιμα παιχνίδια τα οποία είναι πάρα πολύ καλά για ένα player. Αν δεν τα παίζει αυτά, είναι νεκρός. Τελείωσε το βίντεο.